ριζοβελονιά σε ευθεία γραμμή. Θα σας το δείξω εδώ στο καμβά το νούμερο 8, πώς γίνεται η ριζοβελονιά. Λοιπόν, ξεκινάμε και η κλωστή μας πάντα είναι στο αριστερό μας χέρι. Πατάμε ένα κουτάκι στο δεύτερο κουτάκι. Βάζουμε το βελόνι μας από κάτω. Το βελόνι είναι μεγάλο για να βλέπετε. Και πάντα η κλωστή μας είναι ή από την πάνω πλευρά ή από την κάτω όπως σας βολεύει. Εμένα με βολεύει από πάνω. Λοιπόν, είπαμε, αφήνουμε ένα κουτάκι και μπαίνουμε στο δεύτερο. Τραβάμε την κλωστή μας. Συνεχίζουμε. Τώρα, το ένα το κουτάκι δηλαδή είναι ανά δύο, αλλά το ένα το κουτάκι το έχουμε ήδη εδώ μέσα, οπότε πάμε στο επόμενο. Και όπως είπαμε, η κλωστή μας από πάνω. Συνεχίζω, δηλαδή είπαμε 2 στην αρχή και μετά για να μην μπερδεύεστε πηγαίνετε στο επόμενο. Αυτή εδώ η ριζοβελονιά είναι η πιο εύκολη για να τελειώνετε τα κεντήματά σας, μετά όμως, εγώ το προτείνω δηλαδή, μετά αφού το έχετε κεντήσει. Διαφορετικά και θα είναι πρόβλημα και για εσάς για να βρείτε τα κουτάκια για να το κεντήσετε, αλλά είναι και πολύ πιο εύκολο και μένει από πάνω, είναι ολόκληρο και είναι πολύ πιο όμορφο. Καλή επιτυχία!